Χαίρετε κυρίες και κύριοι, Δευτέρα 15 Ιουλίου και η εικόνα και η φωνή από τους εργαζόμενους της ΣΕΡΤ συνεχίζει να υπάρχει από την 11η Ιουνίου, τότε δηλαδή που έπεσε μαύρο και σιωπή στις τηλεοπτικές και ραδιοφωνικές συχνότητες της ΣΕΡΤ και συνεχίζει να υπάρχει ακόμα και τώρα που έγινε γκρι η εικόνα από την ΔΟΤΟΥ. Μια προβολή εκπομπής η οποία εμάς τουλάχιστον δεν μας βρίσκει σύμφωνους ότι υπηρετεί και την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Έτσι λοιπόν αρχίζει το πρώτο δελτίο της ημέρας. Θα αρχίσουμε βέβαια με τα όσα γίνονται στην τοπική αυτοδιοίκηση και στον χώρο της υγείας. Υπάρχουν πολύ δυναμικές κινητοποιήσεις. Οι εργαζόμενοι εμφανίζονται έτοιμοι για μια μετοπική σύγκρουση με την κυβέρνηση. Οι υπάλληλοι της τοπικής αυτοδιοίκησης και της υγείας πρωτοστατούν τις επόμενες ώρες της κινητοποίησης τους και στα συλλαλητήρια. Θα πρέπει να σας πούμε ότι τα νοσοκομεία θα λειτουργήσουν με προσωπικό ασφαλείας. Επίσης, θα πρέπει να σας πούμε ότι και στον ΟΣΕ και στον Προαστιακό έχουν ανακοινωθεί στάσεις εργασίας και απεργίες. Όλα αυτά για αύριο Τρίτη, που είναι η πανελλαδική απεργία της ΓΕΣΕΕ και της ΑΔΕΔΗ. Και πριν από λίγες ώρες ανακοίνωσε στάση εργασίας από τις 12 έως τις 6 και η Ομοσπονδία Συλλόγων Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας. Τα έχει συγκεντρώσει όλα η συνάδελφος Ηλία Χριστάρα. Τα ακούμε και τα βλέπουμε. Κρατώντας ελληνικές σημαίες με μοτοσυκλέτες και περιπολικά, οι υπάλληλοι της Δημοτικής Αστυνομίας απέκλεισαν την είσοδο του κτηρίου της Νέας Δημοκρατίας στη λεωφόρο Συγκρού. Εκπροσωποί τους είχαν και ένα σύντομο διάλογο με τον Κυριάκο Μητσοτάκη και την Τώρα Μπακογιάννη, όπου τους διαβεβαίωσαν πως όσοι διορίστηκαν μέσω ΑΣΕΠ δεν έχουν λόγο να φοβούνται. Η διαμαρτυρία των δημοτικών αστυνομικών ήταν μόνο η αρχή μιας σειράς κινητοποιήσεων που έχουν προγραμματίσει εργαζόμενοι και συνδικάτα εν ώψη της ψήφισης του πολυνομοσχεδίου. Οι δημοτικές υπηρεσίες είναι ερμητικά κλειστές έως και την Τετάρτη, ενώ ήδη σε κάποιους δήμους τα σκουπίδια έχουν αρχίσει να συσσωρεύονται. Προτιμάμε να κλείσουν τα πάντα για τρεις μέρες, παρά να κλείσει η τοπική αυτοδιοίκηση για το επόμενο χρονικό διάστημα. Η ΑΔΕΔΗ διοργανώνει συλλαλητήριο στο Σύνταγμα και καλεί σε περικύκλωση της Βουλής, ενώ θα πραγματοποιηθεί και συναυλία. Από την πλευρά τους, οι δήμαρχοι παραμένουν σε θέση μάχης, απειλώντας με μαζικές παρετήσεις. Αναστολή λειτουργίας των δημοτικών καταστημάτων Δευτέρα, Τρίτη και Τετάρτη, με εξαίρεση την καθαριότητα και τις κοινωνικοπρινιακές δομές. Η κορύφωση των κινητοποιήσεων αναμένεται αύριο με τη συγκέντρωση της ΓΕΣΕΕ και της ΑΔΕΔΗ που έχουν κηρύξει 24ωρη απεργία και συλλαλητήριο διαμαρτυρίας στις 11.30 στην πλατεία Κλαθμόνος. Η συγκέντρωση διαμαρτυρίας του Εργατικού Κέντρου Θεσσαλονίκης θα γίνει στις 10.30 το πρωί μπροστά από την ΕΡΤΡΙΑ στη Λεωφόρο Στρατού. Το βράδυ της Τρίτης, οι εργαζόμενοι στους Δήμους και στην εκπαίδευση προγραμματίζουν ολονυχτία στο Σύνταγμα, ενώ θα ανανεώσουν το ραντεβού τους για την Τετάρτη με νέο συλλαλητήριο στις 7 το απόγευμα. Εδώ η χώρα πρέπει να κάνει μέσα σε λίγους σχετικά μήνες πράγματα που δεν έκανε για πολλές δεκαετίες. Και ξέρετε, πολλές φορές έχεις να διαλέξεις ανάμεσα στο κακό και στο χειρότερο. Δηλαδή έχεις να διαλέξεις ανάμεσα σε αυτό που γίνεται και από το οποίο κινδυνεύουν να χάσουν ή τελικώς θα χάσουν τη δουλειά τους κάποιοι συμπολίτες μας και ανάμεσα στο να εκτροχιαστεί συνολικά η χώρα. Κινητοποίησεις όμως θα έχουμε και στο χώρο της υγείας, αφού την 3η 16 Ιουλίου και την 4η 24 Ιουλίου γιατροί και εργαζόμενοι στα δημόσια νοσοκομεία, το ΕΚΑΒ και τις δομές της πρόνοιας έχουν κηρύξει 24ωρες απεργίες. Δεν έχουμε σκοπό να σφάξουμε κανέναν και κανένα νοσοκομείο, αλλά δεν έχουμε και σκοπό να συνεχίσουμε να βλέπουμε τη σπατάλη και το λάθος. Θέλω να είμαι ειλικρινής αυτό. Μα. Το πρόγραμμα της αλλαγής του χαρακτήρα ορισμένων νοσοκομείων, γι' αυτό μιλάμε ακριβώς, δηλαδή της μετατροπής ορισμένων νοσοκομείων σε κέντρα πρωτοβάθμιας φροντίδας αστικού τύπου, ας το πούμε έτσι, και της μεταφοράς του πλεονάζοντος προσωπικού σε γειτονικά νοσοκομεία κορμού, όπου έχουν πολύ μεγάλη έλλειψη, δεν γίνεται μόνο για εξοικονόμηση πόρων και χρημάτων. Πάντως οι κινητοποίησεις δεν ολοκληρώνονται εδώ, αφού στην 24ωρη απεργία της Τρίτης θα συμμετέχουν και οι εργαζόμενοι στον ΟΣΕ, αντιδρώντας στην ιδιωτικοποίηση των σιδηροδρομικών εταιριών. Λόγω πάντως της κινητοποίησης θα υπάρξουν ματαιώσεις δρομολογίων από την Δευτέρα έως και την Τετάρτη. Παράλληλα, στάσεις εργασίας πραγματοποιούν αύριο και οι εργαζόμενοι στα λεωφορεία και τα τρόλι. Δρομολόγια θα πραγματοποιηθούν από τις 9 το πρωί έως τις 9 το βράδυ, καθώς οι εργαζόμενοι θα κάνουν στάσεις εργασίας στην έναρξη και στην λήξη της βάρδιας. Τώρα, πριν ψηφιστεί το πολυνομοσχέδιο, τα λέγαμε και χθες, έχουν φτάσει στις διευθύνσεις δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης λίστες με εκπαιδευτικούς, με τους πρώτους εκπαιδευτικούς δηλαδή που θα μπουν σε διαθεσιμότητα, παύλα
απόλυση. Και μάλιστα τηλεφωνούν Γιάννη Αγγέλου και στους ίδιους για να τους ρωτήσουν αν εντάσσονται μέσα σε κοινωνικά κριτήρια που θα τους εξαιρούσαν από τις λύσεις αυτές. Και όλα αυτά, Χριστίνα, γιατί ως το απόγευμα θα πρέπει να είναι έτοιμοι οι πίνακες με τους 2.500 καθηγητές τεχνολογικής εκπαίδευσης, οι οποίοι θα μπουν στο καθεστώς διαθεσιμότητας. Όλη αυτή η ιστορία ξεκίνησε την Παρασκευή, όταν με επίγουσα εγκύκλειό του το Υπουργείο Παιδείας καλούσε τις διευθύνσεις δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης να αποστείλουν έως σήμερα στις 6 το απόγευμα τις λίστες τόσο με τους εκπαιδευτικούς οι οποίοι θα μπουν στο καθεστώς της διαθεσιμότητας, όσο και για εκείνους οι οποίοι υπάγονται σε καθεστώς εξαίρεσης. Από την Παρασκευή μέχρι τη Δευτέρα, αντιλαμβάνεται κανείς ότι ο χρόνος ήταν ελάχιστος και έπρεπε να βρουν τρόπους για να ενημερώσουν τους συγκεκριμένους καθηγητές, οι οποίοι θα έπρεπε να υποβάλουν συγκεκριμένη αίτηση και να δικαιολογήσουν για ποιον λόγο μπορεί να εξαιρούνται από αυτό το καθεστώς. Έτσι, επιλέχθηκαν οι τηλεφωνικές κλήσεις στη διάρκεια ακόμη και του Σαββατοκύριακου, αλλά και η δημοσιοποίηση των ονομάτων στο διαδίκτυο, όσων μπαίνουν στο καθεστώς διαθεσιμότητας στο διαδίκτυο. Θύελλα αντιδράσεων προκάλεσε βεβαίως η δημοσιοποίηση της λίστας των ληστών αυτών. Ανάμεσα στους καθηγητές κυρίως ειδικοτήτων των επαγγελματικών λυκείων, ειδικότητες οι οποίες καταργούνται και από τις τάξεις προέρχεται ο μεγαλύτερος αριθμός των συγκεκριμένων ονομάτων. Mm-hmm. Από την πλευρά του Υπουργείου Υγείας επισημαίνεται ότι επιλέχθηκε η συγκεκριμένη διαδικασία, δηλαδή της δημοσιοποίησης των ονομάτων, γιατί η λύση του ξαφνικού θανάτου δεν επέτρεψε στις υπηρεσίες να συγκεντρώσουν τα στοιχεία με έναν τρόπο ο οποίος θα ήταν, εν πάση περιπτώσει, αποδεκτός και σωστός. Η ΟΛΜΕ κάνει λόγο για λίστες ντροπής και για πολιτικές και θεσμικές ευθύνες. Χαρακτηρίζει πραξικοπηματική την απόφαση του Υπουργείου Παιδείας να καταρτήσει λίστες για διαθεσιμότητα εκπαιδευτικούς την ώρα που δεν έχει ψηφιστεί ακόμη το σχετικό νομοσχέδιο. Δηλώνει ότι καταλύεται η έννοια της δημοκρατίας υλοποιώντας έναν νόμο πριν από την ψήφισή του και αναφέρει χαρακτηριστικά στην ανακοίνωσή της: αποφασίζουμε, διατάσσουμε, απολύουμε. Mm-hmm. Τώρα, σύμφωνα με τις εκτιμήσεις του Υπουργείου, από τους 2.500 εκπαιδευτικούς οι οποίοι θα βγουν στο καθεστώς της διαθεσιμότητας, οι 500 θα μεταταχθούν αμέσως για να στελεχώσουν διοικητικές δομές και 1.000 θα απορροφηθούν σε υπηρεσίες υγείας. Οι υπόλοιποι εκτιμάται ότι το πιθανότερο είναι ότι θα απολυθούν. Και ένα ακόμη παράδοξο, για τους 20.000 μαθητές οι οποίοι φοιτούν ήδη στους τομείς αυτούς οι καθηγητές των οποίων μπαίνουν σε καθεστώς διαθεσιμότητας, θα προσληφθούν ορομίσθιοι εκπαιδευτικοί. Από τη μία δηλαδή μπαίνουν σε διαθεσιμότητα εκπαιδευτικοί και από την άλλη για να καλυφθούν τα κοινά που δημιουργούνται, θα προσληφθούν ορομίσθιοι εκπαιδευτικοί. Τώρα, Γιάννη, επειδή ο Σεπτέμβριος είναι κοντά, τότε περιμένουμε το νέο κύμα τουλάχιστον της διαθεσιμότητας. Γνωρίζουμε από ποιες δεξαμενές θα βρεθούν οι άλλοι 5.000 περίπου υπάλληλοι που θα μπουν στο καθεστώς αυτό? Γιατί ήδη έχουν επιλεγεί 4.000 επιπλέον των 4.200 υπαλλήλων που θα μπουν στη διαθεσιμότητα. Να θυμίσουμε ότι 1.972.000 είναι εκπαιδευτικοί και πάνω από 2.200 σχολικοί φύλακες, ενώ 50 είναι και οδηγοί και τεχνικοί του Υπουργείου Διοικητικής Μεταρρύθμισης. Για τους υπόλοιπους, λοιπόν, εκτός από τους 3.500 δημοτικούς αστυνομικούς, προκρίνονται λύσεις που αφορούν 350 πολιτικούς μηχανικούς από τις κτηριακές υποδομές, 1.000 υπαλλήλους του ΙΓΜΕ και του Οργανισμού Εργατικής Κατοικίας, 1.270 αγροφύλακες, 2.000 καθηγητές Ολυμπιακής εκπαίδευσης, 1.250 εργαζόμενοι από τις διευθύνσεις υγείας που θεωρούνται πλέον πλεονάζοντες μετά από τις συγχωνεύσεις που θα προχωρήσουν των νοσοκομείων, 700 εκπαιδευτικοί και 5 έως 6.000 υπάλληλοι των ΟΤΑ. Mm-hmm. Στον κατάλογο αυτό της διαθεσιμότητας θα μπουν και υπάλληλοι στον τομέα αποκατάστασης σεισμοπαθών, οι οποίοι εκτιμάται ότι δεν έχουν πλέον αντικείμενο εργασίας από την κυβέρνηση. Και οι συγκεκριμένοι τομείς βρίσκονται στην Καλαμάτα, την Κοζάνη και τον πύργο της Ηλίας, Χριστίνα. Γιάννη, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Τώρα θα δούμε ποιες είναι οι εκκρεμότητες της κυβέρνησης μέσα σε αυτή την εβδομάδα. Καταρχήν, η Νίκη Χατζηδημητρίου είναι κοντά μας. Καταρχήν, αυτή την εβδομάδα, σήμερα μάλιστα, περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει με την τύχη του Γιώργου Παπακωνσταντίνου σχετικά με τις ευθύνες του για την λίστα Λαγκάρτ. Έρχεται και την Πέμπτη ο κύριος Σόιμπλε. Μάλιστα, τα συνδικάτα και οι υπάλληλοι που τίθενται σε καθεστώς διαθεσιμότητας έχουν σκοπό να κάνουν κινητοποιήσεις δυναμικές και εκείνη την ημέρα. Εγώ θα ήθελα, Χριστίνα, να ξεκινήσω μετά από αυτά που είπε ο συνάδελφος ο Γιάννης Αγγέλου. Μετά από όλα αυτά που ακούμε, βλέπουμε και τον κόσμο να έχει φτάσει στο κόκκινο, είτε στον ιδιωτικό, είτε στο δημόσιο τομέα, ο οποίος είναι πλέον σε οριακό σημείο, είτε σε οικονομικό, είτε σε ψυχολογικό, είτε σε εργασιακό επίπεδο, η κυβέρνηση καλείται αυτή την εβδομάδα να πείσει ότι αυτά που κάνει, τα κάνει για να εξορθολογήσει ένα κράτος, γιατί είναι οι επιταγές της Τρόικα και.
Θα ήθελα να ξεκινήσουμε λοιπόν από την πρώτη συζήτηση. Είναι 5 συνεδριάσεις στην Ολομέλεια. Η πρώτη συζήτηση αφορά στην παραπομπή του Γιώργου Παπακοσταντίνου για το δικαστικό συμβούλιο, mm-hmm. το οποίο θα αποφασίσει αν θα δικαστεί από ειδικό δικαστήριο για τα δύο κακουργήματα και το ένα πλημέλημα mm-hmm. για την υπόθεση της λίστας Λαγκάρντ. Θα γίνει μια μυστική ψηφοφορία από ό,τι... Πραγματικά. Αν υπερισχύσει η πρόταση, τότε θα πάει το δικαστικό συμβούλιο, θα συνεδριάσει εκ νέου για να δουν τελικά να αποφασίσουν αν θα γίνει η δίκη από ειδικό δικαστήριο. Ναι. Να περάσουμε στην Τρίτη, όπου κατατίθεται το πολυνομοσχέδιο. Ξεκινάει η συζήτηση ουσιαστικά του πολυνομοσχεδίου αυτού, το οποίο, η συζήτηση του οποίου ολοκληρώνεται την Τετάρτη το βράδυ με ονομαστική ψηφοφορία. Τώρα, για αυτό το πολυνομοσχέδιο, που πολλής λόγος γίνεται, υπάρχουν τόσες αντιδράσεις. Η Νέα Δημοκρατία, αν και βλέπει αυτές τις αντιδράσεις και στους κόλπους της, αλλά και το ΠΑΣΟΚ, θεωρούν ότι είναι ελεγχόμενες αυτές οι αντιδράσεις. Να θυμίσουμε ότι σήμερα το πρωί γίνεται και μία σύσκεψη στη Συγκρού με τέσσερις υπουργούς, τον κύριο Μητσοτάκη, τον κύριο Μιχελάκη, τον κύριο Σταϊκούρα και τον κύριο Μαυραγάνη, οι οποίοι έχουν επαφές με βουλευτές, στελέχη και δημάρχους του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας, προκειμένου να τους πείσουν να ψηφίσουν τα άρθρα για τα οποία είναι αμφιλεγόμενο για το αν θα τα ψηφίσουν ή όχι, που αφορούν στη Δημοτική Αστυνομία, γενικότερα στο ΣΟΤΑ. Οι προτάσεις, από όσο γνωρίζουμε, των υπουργών είναι να μεταφερθούν οι δημοτικοί αστυνομικοί στην ελληνική αστυνομία και στο σοφρονιστικό σύστημα. Δεν έχουμε κάποια νεότερη πληροφόρηση για το τι ακριβώς υπόθηκε σε αυτή την σύσκεψη. Να πούμε ότι την Πέμπτη έρχεται στην Αθήνα ο Γερμανός Υπουργός Εξωτερικών, ο κύριος Σόιμπλε. Κοντεύουν και οι εκλογές στη Γερμανία, 22 Σεπτεμβρίου. Mm. Θέλουν να έχουν έτσι πιο ήρεμα τα πράγματα στην Ευρώπη. Δεν το βλέπω βεβαίως να γίνεται με τις πολιτικές που ακολουθούνται συνολικά στην Ευρώπη. Για την Πέμπτη τώρα έχει ενδιαφέρον, γιατί θα συζητηθεί η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ για εξεταστική επιτροπή για την ΕΡΤ, ενώ την Παρασκευή αναμένεται να συζητηθεί ο νέος δημόσιος τηλεοπτικός φορέας. Τώρα, για τα πράγματα για την ΕΡΤ δεν είναι και τόσο εύκολα για την κυβέρνηση, καθώς υπάρχουν φωνές στο εσωτερικό της Νέας Δημοκρατίας που ακόμη είναι ισχυρές για τον τρόπο με τον οποίο, για τους χειρισμούς οι οποίοι έγιναν για το Μαύρο και το Λουκέτο στην ΕΡΤ. Μάλιστα. Να πούμε κάτι το οποίο υπόθηκε πριν στο ρεπορτάζ για τις απολύσεις στον τομέα της υγείας. Όπως? Αυτό ακριβώς, μετά από αυτά, από όλα όσα είπε ο Γιάννης ο Αγγέλου, συνάδελφος, για τις μετακινήσεις, θα ήθελα να πούμε δύο λόγια σχετικά με τη συνέντευξη του κυρίου Γεωργιάδη στο Μέγκα το πρωί, ο οποίος αναφέρθηκε στον ΕΟΠΗ, ο οποίος ξέρουμε ότι η κυβέρνηση εδώ και 1-2 μήνες μας λέει ότι έχει δημιουργηθεί μία τρύπα περίπου 2 δις και ψάχνει τρόπους να καλύψει αυτή την τρύπα. Λοιπόν, ο κύριος Γεωργιάδης σήμερα σε αυτή τη συνέντευξη είπε ότι δημιουργήθηκε ένας φορέας ο οποίος έχει πύληνα ποδάρια, ότι δεν μπορούμε να πούμε, βλέποντάς τον και συγκεκριμένα λέει, είναι αδύνατο να πιστέψουμε ότι όντως κάναμε αυτό το πράγμα. Βάλαμε όλα τα ταμεία που θέλαμε να συγχωνευτούν στον ΕΟΠΗ. Τα πληροφοριακά συστήματα, λέει ο κ. Γεωργιάδης, των ταμείων, το ένα δεν βλέπει το άλλο. Ως εκ τούτου δεν μπορούμε να γνωρίζουμε τα έσοδα και τα έξοδα συνολικά του ΕΟΠΗ. Την κατάσταση τη γνωρίζουμε και εμείς. Τι θα κάνει από εδώ και πέρα, μπορούμε να πούμε ότι δεν ξεκαθάρισε τον τρόπο με τον οποίο θα μπορέσει να στηρίξει. Ή τέλος πάντων να λύσει το θέμα. Που έχει ξαναπεί. Και τέλος, να πούμε ότι ο κύριος Γεωργιάδης πέταξε και ένα βεγγαλικό, θα μπορούσαμε να το χαρακτηρίσουμε. Προς το τέλος της συνέντευξής του, είπε ότι η κυβέρνηση προσανατολίζεται να αναθέσει σε ιδιώτες τον έλεγχο της αναγκαιότητας των επεμβάσεων και της ορθής αγωγής που λαμβάνουν οι ασθενείς στα δημόσια νοσοκομεία. Mm-hmm. Να πούμε ότι αυτός ο έλεγχος, όπως είπε, θα γίνεται στα πρότυπα των ιδιωτικών ασφαλιστικών εταιριών, οι οποίες πρώτα ελέγχουν και μετά αποζημιώνουν τους ασφαλισμένους. Αυτό σημαίνει ότι ένας ιδιώτης θα αξιολογεί έναν δημόσιο γιατρό για το αν θα πρέπει να χειρουργήσει ή να δώσει φάρμακα σε έναν ασθενή. Σε ευχαριστούμε πολύ, Νίκη.
Θα πάμε τώρα στο συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ. Με ποσοστό 74,08% εξελέγει πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξης Τσίπρας από το ιδρυτικό αυτό συνέδριο, το οποίο ολοκληρώθηκε με τις ψηφοφορίες για την ανάδειξη των οργάνων του ενιαίου πλέον κόμματος. Σε δήλωσή του λοιπόν που έκανε μετά ο κύριος Τσίπρας, σημείωσε ότι το συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ αποτελεί ένα μεγάλο βήμα, έναν ιστορικό σταθμό για την αριστερά και τη δημοκρατία. 3.500 σύνεδροι από ολόκληρη τη χώρα έβαλαν τη σφραγίδα του στη γέννηση ενός καινούριου κόμματος με ανοιχτό και ζωντανό δημοκρατικό διάλογο, με καθαρές αποφάσεις. Κάναμε, λέει, το ιστορικό βήμα και έτσι από αύριο με το νέο όμως κόμμα, όλες και όλοι μαζί, πιο ενωμένοι και πιο δυνατοί από ποτέ, ξεκινάμε για μια μεγάλη και νικηφόρα πορεία για να σταματήσουμε την κοινωνική καταστροφή και να ξαναχτίσουμε την Ελλάδα. Ολοκλήρωσε τη δήλωσή του ο κύριος Τσίπρας. Θα πάμε τώρα να ρίξουμε μια ματιά στη διεθνή επικαιρότητα και θα αρχίσουμε από μια μεγάλη ανησυχία που έχει η Κίνα για την υποχώρηση της ανάπτυξης στη χώρα, μια υποχώρηση στο 7,5% το δεύτερο τρίμηνο του 2013 από 7,7% που ήταν το πρώτο τρίμηνο. Έτσι λοιπόν να σας πούμε ότι ο στόχος για ανάπτυξη με ρυθμό 7,5% για ολόκληρο το 2013 που έχει θέσει το Πεκίνο μπορεί να είναι ένα ποσοστό εντυπωσιακό, αλλά αποτελεί και το χαμηλότερο επίπεδο ανάπτυξης σε δύο δεκαετίες. Κατά τις κινέζικες αρχές, νέα υποχώρηση της ανάπτυξης οφείλεται στο χαμηλότερο παραγωγικό δυναμικό της χώρας, δηλαδή ότι μία επένδυση δεν μπορεί πλέον να αποφέρει τα ίδια ωφέλη όπως και στο παρελθόν. Παράλληλα, βέβαια, και η ζήτηση για κινέζικα προϊόντα πλήττεται από την κρίση στην Ευρώπη. Στην Ισπανία έχουμε τις γνωστές πολιτικές δονήσεις και οι σοσιαλιστές ζητούν την παρέτηση του Ραχώη. Προκαλεί λοιπόν όλες αυτές τις δονήσεις στον μπαράζ αποκαλύψεων για ξέπλυμα χρήματος, φορολογικές απάτες και μίζες με την εμπλοκή του Πρωθυπουργού. Η αποκάλυψη αντιγράφων γραπτών μηνυμάτων που έστελνε ο Ραχώη στον πρώην ταμεία του Λαϊκού Κόμματος και στα οποία εκφράζει την υποστήριξή του στον τελευταίο έχουν προκαλέσει μεταξύ άλλων και την έντονη αντίδραση της αντιπολίτευσης με τον ηγέτη του Σοσιαλιστικού Κόμματος να καλεί τον Ραχώη να παραιτηθεί άμεσα. Στην Ιταλία τώρα. Στην Ιταλία έχουμε μια απίστευτη ρατσιστική επίθεση, καθώς γερουσιαστής χαρακτήρισε την Υπουργό Ενσωμάτωσης Μεταναστών που κατάγεται από το Κονγκό, ουρακοτάγκο. Ούτε λίγο ούτε πολύ, σε μια νέα υβριστική αναφορά του κατά της Υπουργού Αρμόδιας για την Ενσωμάτωση, όπως σας είπαμε, των μεταναστών, ο γερουσιαστής της Λέγκας του Βορρά, ο Ρομπέλτο Καλντερόλι, δεν δίστασε να τη χαρακτηρίσει ουρακοτάγκο, προκαλώντας βέβαια και την οργισμένη αντίδραση του Ιταλού Πρωθυπουργού. Όποτε τη βλέπω, είπε, μου έρχεται αναγκαστικά στο νου ένας ουρακοτάγκος. Αναφερόταν στην Ιταλίδα υπουργό, η οποία έλκει την καταγωγή της, όπως σας είπαμε, από το Κονγκό. Είναι μαύρη και ασκεί βέβαια το επάγγελμα του γιατρού. Δεν είναι η πρώτη φορά που στελέχη βέβαια της Λέγκας του Βορρά επιτίθενται φραστικά στη συγκεκριμένη υπουργό. Στο παρελθόν την έχουν χαρακτηρίσει και με άλλα, όπως Μπόκο Μπόκο, με αναφορά σε αφρικανικούς χορούς. Θα πάμε τώρα να δούμε, γιατί μέσα σε όλα αυτά αρχίζουν και οι θερινές εκπτώσεις από σήμερα, Δευτέρα, 15 Ιουλίου. Είναι γενναίες εκπτώσεις. Το ποσοστό θα φτάσει μέχρι και το 70% από τις αρχικές τιμές. Μπορούν λοιπόν να αγοράσουν οι καταναλωτές, αν το επιθυμούν και αν έχουν προϊόντα με 70% έκπτωση. Βέβαια, την ίδια ώρα έχουμε και έντονες αντιδράσεις από τον εμπορικό κόσμο για τα όσα συζητώνται για τη λειτουργία των καταστημάτων και τις Κυριακές. Επίσημη πρόθεση για τις θερινές εκπτώσεις στα εμπορικά καταστήματα η σημερινή, με την κίνηση στην αγορά να χαρακτηρίζεται υποτονική, αφού η αγοραστική δύναμη έχει μειωθεί κατά πολύ λόγω των οικονομικών προβλημάτων. Ενώ οι έμποροι από την πλευρά τους ευελπιστούν ότι με τις προσφορές θα προσελκύσουν τους καταναλωτές και θα δουν τον τζίρο τους να ανεβαίνει. Κάτι στο οποίο αναμένουν να συμβάλλει και το αυξημένο τουριστικό ρεύμα σε αρκετές περιοχές της χώρας. Οι εκπτώσεις που σε ορισμένες περιπτώσεις φτάνουν έως και το 70% θα διαρκέσουν έως τις 31 Αυγούστου και οι καταναλωτές πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί ως προς την αναγραφή της διπλής τιμής, δηλαδή της παλαιάς, συνήθως διαγραμμένης και της νέας. Η διπλή αναγραφή λοιπόν είναι υποχρεωτική σε εμφανή σημεία του καταστήματος και οπωσδήποτε στα σημεία όπου τα προϊόντα εκτίθενται. Η αναγραφή του ποσοστού έκπτωσης δεν είναι υποχρεωτική και ανήκει στη διακριτική ευχέρεια της επιχείρησης. Επίσης, σε περίπτωση που κατά τη διάρκεια των εκπτώσεων πέραν των διπλωτιμών γίνεται χρήση και ποσοστών, αυτά θα πρέπει να είναι συγκεκριμένα ως προς την κάθε κατηγορία ειδών που αναφέρονται και να επαληθεύονται από τη σύγκριση των δύο τιμών. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, το ποσοστό έκπτωσης που διαφημίζει κάθε κατάστημα θα πρέπει να είναι πραγματικό και όχι παραπλανητικό. Αν οι εκπτώσεις είναι ανακριβείς ή παραπλανητικές ως προς το ποσοστό τους ή ως προς την ποσότητα των προσφερόμενων με έκπτωση προϊόντων ή ενέχουν οποιασδήποτε μορφής απόκρυψη ή παραπλάνηση, επιβάλλεται διοικητικό πρόστιμο 1.000 μέχρι 100.000 ευρώ, ανάλογα με τη βαρύτητα και τη συχνότητα της παράβασης. Την ίδια ώρα,
συνεχίζονται οι αντιδράσεις του εμπορικού κόσμου για τη λειτουργία των καταστημάτων τις Κυριακές. Μάλιστα, ο πρόεδρος της Εθνικής Νομοσπονδίας Ελληνικού Εμπορίου, Βασιλής Κορκίδης, ζητά με επιστολή του την παρέμβαση του Πρωθυπουργού για τη μη κατάργηση της κυριακάτικης αργίας. Η ΕΣΕ επαναφέρει την πρότασή της που αφορά την νομιμοποίηση του ανοίγματος των επιχειρήσεων σε τουριστικές και παραθεριστικές περιοχές, σε λιμενικές ζώνες και μαρίνες, σε αεροδρόμια και σταθμούς, στο ιστορικό εμπορικό τρίγωνο της πρωτεύουσας, καθώς και σε όλους τους θερινούς και χειμερινούς εποχιακούς προορισμούς. Ο πρόεδρος της Νομοσπονδίας σημειώνει χαρακτηριστικά στην επιστολή του προς τον Πρωθυπουργό πως οι έμποροι δεν φοβόμαστε το νέο, φοβόμαστε το λάθος. Προειδοποιεί ότι οι μεγάλοι της αγοράς θα εκλάβουν ως άνηση μεταχείριση τη δυνατότητα λειτουργίας μόνο των μικρών όλες τις Κυριακές και ετοιμάζονται με την ψήφιση του νόμου να προσφύγουν στο Συμβούλιο της Επικρατείας ώστε να επιτραπεί και σε εκείνους. Το ίδιο κατά τον πρόεδρο της ΕΣΕ θα κάνει και η Τρόικα, η οποία θα ζητήσει την άρση όλων των περιορισμών, διευκολύνοντας την πολυπόθητη συγκέντρωση του εμπορίου στα χέρια των δανειστών μας, όπως τονίζει. Τώρα, συγκέντρωση διαμαρτυρίας πραγματοποιούν σήμερα από το πρωί στον Πολύγυρο έξω από τα δικαστήρια σε ένδειξη συμπαράστασης προς τους συλληφθέντες για την επίθεση στο εργοτάξιο της Ελληνικός Χρυσός, κάτοικοι της περιοχής. Έκαναν πορεία λοιπόν στους δρόμους του Πολυγύρου, κρατούσαν πανό, ζητούν την απελευθέρωση των προφυλακισμένων κατοίκων της Ιερισσού. Σύμφωνα με την ανακοίνωση των Επιτροπών Αγώνα Χαλκιδικής και Θεσσαλονίκης ενάντια στα μεταλλεία, οι συγκεντρωμένοι διαμαρτύρονται για τις παράνομες προφυλακίσεις, τη λήψη DNA αλλά και για τους ξυλοδαρμούς, όπως δηλώνουν στην ανακοίνωσή τους. Τώρα, στις 5 είναι η επόμενη ενημέρωσή σας από την ΕΡΤΡΙΑ και στις 7 η Έλσα Επιμενίδου επιμελείται μια θεματική εκπομπή που έχει σχέση με τα χιλιάδες λουκέτα στα εμπορικά καταστήματα και με τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν τόσο οι έμποροι όσο και οι εμποροϊπάλληλοι. Καλό μεσημέρι σε όλους.